Ήταν κάποτε μια ομάδα από παιδιά που την λένε Funky Kids. Η δασκάλα τους είναι η κυρία Χριστίνα Βασιλιάδου, καθηγήτρια φυσικής αγωγής και instructor. Η ονομασία Funky βγήκε από τις λέξεις, τους οπαδούς και τη διασκέδαση. Το όνομα αυτό το ερμηνεύτηκε μόνη της. Έχετε την απορία τι κάνουν εκεί? Πιστεύω πως ναι, οπότε σας πω τι κάνουν. Χορεύουν διαφόρους χορούς όπως hip hop, μοντέρνο, παραδοσιακούς και άλλα. Παίζουν πολλά παιχνίδια και κάνουν και γιόγκα. Ξέχασα να σας πω ότι τα παιδιά τις βάζουν που και μερικά καψόνια. Να σας πω επίσης ότι το Funky είναι ελληνικό πρόγραμμα που το 70% από τα τραγούδια είναι ελληνικά. Τα παιδιά του Funky Kids έχουν κάνει πολλές εκδηλώσεις με καταπληκτικές φιγούρες που έχουν ξετρελάνει τον κόσμο. Να φανταστείτε, έχει γραφτεί ακόμη και άρθρο για αυτά τα παιδιά και συγκεκριμένα για αυτό το πρόγραμμα. Πατήστε στον υπολογιστή athlesis.gr και θα σας βγάλει το άρθρο για την ομάδα από παιδιά του Funky Kids. Το έχουν δοκιμάσει πάρα πολλά παιδιά το Funky Kids και δεν έχουν απογοητευτεί. Τα παιδιά που είναι ήδη στην ομάδα του Funky Kids σε κάθε εκδήλωση που έχουν κάνει και όχι μόνο, λένε ότι αυτά τα παιδιά είναι η καλύτερη ομάδα. Πιστεύω ότι αξίζουν περισσότερα από πολλά συγχαρητήρια, γιατί είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα και πάνω απ' όλα ένα τεράστιο μπράβο στη δασκάλα τους κυρία Χριστίνα. Πιστεύω επίσης ότι όποιο παιδί θέλει και εκείνο να δοκιμάσει, να έρθει να γίνει μέλος αυτής της υπέροχης ομάδας, πιστεύω ότι δεν θα χάσει και θα του αρέσει τόσο πολύ που θα πάει και στο παιδικό, αλλά αργότερα και στο ενήλικο. Αυτό ήταν το Funky Kids, η ομάδα του και η υπέροχη δασκάλα του.